Γιατί είχαμε την υπόθεση της Ιωάννας για μία ακόμα φορά στα δικαστήρια. Πλέον η υπόθεση θα ξανασυζητηθεί πότε? Στις 14 Οκτωβρίου, όπου και αναμένεται να απολογηθεί η κατηγορούμενη, καθώς σήμερα υπήρχε μεγάλη πιθανότητα να κληθεί να κάνει την απολογία της και η ίδια δεν εμφανίστηκε στο δικαστήριο. Ο Ιωάννη ήταν όπως πάντα εκεί, η κατηγορούμενη δεν πήγε όπως είπαμε. Εξετάστηκαν κάποιοι τελευταίοι μάρτυρες, όπως ο γιατρός, ο ψυχίατρος, ο ψυχολόγος της Ιωάννας, κάποιοι στενοί της φίλοι. Παρ' όλα αυτά, η κατηγορούμενη δεν εμφανίστηκε, οπότε διακόπη η δίκη για τις 14 Οκτωβρίου. Μάλιστα. Ναι, για να μην εμφανιστεί θα πρέπει να προφασιστεί τουλάχιστον κάποιο σοβαρό λόγο. Δεν είναι ένα δικαστήριο στο οποίο δεν εμφανίζομαι. Μάλιστα, φάνη. Παρ' όλα αυτά, να πούμε ότι ο δικηγόρος της Ιωάννας, ο ένας εκ των δύο δικηγόρων, ο κύριος Αλεξανδρής, είπε ότι αυτό που περιμένουν είναι μία συγγνώμη από την κατηγορούμενη, η οποία μέχρι στιγμής δεν έχει πει απολύτως τίποτα. Μάλιστα. Φαντάσου. Πάμε να ακούσουμε τον κύριο Νίκο Αλεξανδρή, ένας εκ των δικηγόρων της Ιωάννας. Μία να ακούσουμε. Σήμερα θα έχουμε τους τελευταίους μάρτυρες, όσοι απομένουν, και ακολούθως θα περάσει σε ένα εξίσου σημαντικό κομμάτι που θα είναι η ανάγνωση των εγγράφων και του υπολείπου αποδεικτικού υλικού. Όπως ξέρετε, μια δίκη έχει να κάνει τόσο με τις μαρτυρικές καταθέσεις όσο και με το υπόλοιπο αποδεικτικό υλικό. Σήμερα λοιπόν φαντάζομαι ότι θα συνεχιστεί και ίσως ολοκληρωθεί η ανάγνωση του αποδεικτικού υλικού, από το οποίο φαντάζομαι θα προκύψουν εξίσου σημαντικά πράγματα. Αυτό είναι ένα θέμα που θα απασχολήσει το δικαστήριο, είναι περισσότερο νομικό το θέμα, με την έκδοση της αποφάσεως, όχι κατά την διαδικασία. Με την έκδοση της αποφάσεως θα αποφανθεί αν πρόκειται για έγκλημα σωματικής βλάβης ή έγκλημα ανθρωποκτονίας. Αντιλαμβάνεστε ότι όλες αυτές τις μέρες η ψυχολογία της είναι μετάβλητη, πότε είναι καλύτερη, πότε είναι χειρότερη. Αισθάνθηκε μια πολύ μεγάλη δικαίωση προχθές με την διεξαγωγή, όπου ξεκαθαρίστηκαν τα πάντα σε τουλάχιστον επίπεδο ηθικής. Πολύ σημαντική δικαίωση για αυτό το κορίτσι, διότι να σας θυμίσω ότι και στις αρχές και από την κατηγορουμένη αφήνονται διάφορα υπονοούμενα, ευτυχώς πέφτουν όλα στο κενό. Αυτό το κορίτσι δεν έφταξε σε τίποτα. Αυτό θα πρέπει να έχουμε όλοι μας στο νου. Και ευτυχώς ξεκαθαρίστηκε προχθές. Η κατηγορουμένη έχει δείξει μια πολύ σταθερή γραμμή σε ό,τι θεωρεί ότι τη συμφέρει. Δεν μπορώ να γνωρίζω τι θα θεωρήσει από εδώ και πέρα ότι τη συμφέρει. Προς το παρόν η όλη τη στάση δεν την έχει οδηγήσει σε καλά αποτελέσματα. Ελπίζουμε ότι κάποια στιγμή θα αντιληφθεί το μέγεθος της πράξεώς της και θα δώσει απαντήσεις και θα συμπεριφερθεί όπως πρέπει να συμπεριφερθεί. Ούτε σε ανθρώπινο επίπεδο δεν έχει ψελίσει ένα συγγνώμη κοιτάζοντας τα μάτια την Ιωάννα. Ελπίζω ότι κάποια στιγμή θα το κάνει. Πιστέψτε με ότι η προηγούμενη δικάσεις μου ήταν ακόμα πιο προκλητική, άσχετα εάν δεν μπήκε σε κορώνες ώστε να γίνει θέμα και αντικείμενο συζητήσεως. Εμείς που τη βλέπαμε 10 ώρες μέσα στο ακροατήρι ήταν ακόμα πιο προκλητική, αλλά ο καθένας επιλέγει τη δική του συμπεριφορά και κρίνεται για αυτήν. Αυτά λοιπόν λέει ο δικηγόρος Ιωάννας. Πάμε να ακούσουμε όμως το ξέσπασμα της μητέρας της έξω από τα δικαστήρια. Δικαίωσε, δικαίωσε. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Δικαίωσε, τίποτα άλλο. Προς το παρόν. Είστε ικανοποιημένοι με την εξέλιξη? Προς το παρόν πάμε καλά. Ωραία, σας ευχαριστώ. Μάλιστα.